Θα μιλήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στο Υγεία πάνω απ' όλα για έρπιτα ζωστήρα, διότι 1 στους 5 ενηλίκους και 1 στους 2 ανοσοκατεσταλμένους μπορεί να παρουσιάσουν έρπιτα. Καλώς ήρθατε, κύριε Γιαννούκο. Χαίρομαι που είσαστε εδώ για να συζητήσουμε ένα τόσο σημαντικό θέμα. Είναι πολλοί οι άνθρωποι αυτοί που θα παρουσιάσουν έρπιτα ζωστήρα, γι' αυτό και χρειάζεται η ενημέρωση. Όπως ήδη είπατε, λοιπόν, ο 1 στους 5 υγιείς και ο 1 στους 2 ανοσοκατεσταλμένους ανθρώπους, προσέξτε όμως, που έχει περάσει ανεμοβλογιά σε πιο μικρή ηλικία, έχει πιθανότητα να παρουσιάσει έρπιτα ζωστήρα. Άρα είναι κάτι πολύ συχνό. Είναι πάρα πολύ συχνό και θα πούμε πότε, τι, τα συμπτώματα, όλα αυτά. Καταρχήν, να δούμε πώς μοιάζει ένας έρπιτα ζωστήρας, διότι ο έρπιτα ζωστήρας δεν μοιάζει με άλλους έρπιτες. Σωστά. Λοιπόν, εδώ θα βρούμε μία φωτογραφία. Θα βλέπουμε απλό και έρπιτα. Εδώ έχουμε έναν απλό έρπη και η βασική του διαφορά με τον έρπιτα ζωστήρα είναι ότι ο απλός έρπης είναι πιο μαζεμένος. Είναι λίγο πιο ένα μικρό κομμάτι. Είναι από το δέρμα αυτό μας. το κομμάτι στον έρπιτα τον απλό. Πάμε να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Είναι... Ωραία. Και εδώ. Και αυτό εδώ, εφόσον έχουμε μόνο αυτή την βλάβη, θα μιλήσουμε πάλι για έναν απλό έρπη. Άρα, μία μικρή μαζεμένη βλάβη. Μάλιστα. Εδώ έχουμε ένα χαρακτηριστικό έρπιτα ζωστήρα, ακριβώς, και η διαφορά του ποια είναι. Οι βλάβες, αν τις δει κάποιος, είναι ίδιες. Είναι πάλι φυσαλίδες, μικρά σπυράκια που έχουν υγρό. Στο ζωστήρα όμως έχει άλλη κατανομή, είναι ζωστηροειδής. Δηλαδή, μοιάζει σαν μία ζώνη που ξεκινάει συνήθως από τη μέση γραμμή μπροστά και τελειώνει πίσω. Βλέπετε εδώ πόσο εκτεταμένη είναι η βλάβη, ενώ πριν βλέπαμε περιοχές, στρογγυλές κτλ. Είναι πιο μικρές. Πάμε να δούμε και τις επόμενες φωτογραφίες. Να βλέπουμε τις φωτογραφίες, παρακαλώ. Ωραία, εδώ. Και εδώ, υποθέτοντας ότι συνεχίζει και προς τα πίσω, θα μιλήσουμε πάλι για ένα έρπιτα ζωστήρα. Μάλιστα. Λοιπόν. Και γιατί έχει σημασία να το ξεχωρίσουμε. Ο απλός έρπης έχει την τάση να υποτροπιάζει και να κάνει ξανά και ξανά επεισόδια. Ναι. Οπότε, γενικά, αν ποτέ ακούσετε ότι έχω περάσει έρπιτα ζωστήρα 10 φορές, μάλλον δεν είναι έρπιτα ζωστήρας και μάλλον είναι ένας απλός έρπης. Στον έρπιτα ζωστήρα, δηλαδή, είναι μία φορά. Μία φορά. Συνήθως από εκεί πέρα σε πιο μικρά ποσοστά, έως και 5% μπορεί να είναι και 2 και 3 φορές, αλλά κυρίως σε πιο ανοσοκατεσταλμένους ασθενείς. Μάλιστα. Εδώ να σας πω, όπως το βλέπω, σαν έρπιτα ζωστήρας μοιάζει. Είναι πιο εκτεταμένο, ναι, είναι λίγο η φωτογραφία, είναι έρπιτα ζωστήρας. Ξέρετε, εδώ στο monitor δεν τα βλέπετε τόσο καθαρά, εγώ τα βλέπω και απέναντι στο monitor και εδώ. Αυτό είναι πάλι ένας απλός. Είναι ο απλός. Είπαμε, είναι μικρός, είναι πιο μαζεμένος. Πιο μαζεμένος κτλ. Να δούμε, υπάρχουν κάποιες περιοχές του σώματος που συνήθως αναπτύσσεται ο έρπιτα ζωστήρας. Πώς λέγονται αυτές? Δερμοτόμια λέγονται. Δερμοτόμια. Πάμε να δούμε τη φωτογραφία. Και στην ουσία τι είναι κομμάτια δέρματος τα οποία αντιστοιχούν σε ένα νοτιαίο νεύρο. Και για να εξηγήσουμε λίγο τι. Θέλετε να δείχνετε? Σας δίνω το στυλό μου. Εδώ πέρα βλέπουμε κομμάτια όπως είναι 1, 2, 3, 4, αλλά και σε αυτή τη μορφή είναι κομμάτια δέρματος που αντιστοιχούν σε ένα νοτιαίο νεύρο. Και θα εξηγήσουμε λίγο στην ουσία τι είναι ο έρπιτας ζωστήρας. Είναι ο ίδιος ιός με την ανεμοβλογιά που περνάμε σε μια πιο μικρή ηλικία. Αυτός ο ιός, όταν τελειώσει αυτό το νόσημα, δεν φεύγει από μέσα μας, παραμένει αποθηκευμένος, αλλά σε λανθάνουσα κατάσταση κάπου στα νεύρα αυτά. Όταν βρει τις κατάλληλες συνθήκες, μια ανοσοκαταστολή, είμαστε λίγο πιο στρεσαρισμένοι ή θα δούμε και σε λίγο κάποιες αιτίες, μπορεί να επαναενεργοποιηθεί και να κάνει στην ουσία μια μεμονωμένη ανεμοβλογιά σε ένα τέτοιο δερματόμιο. Αυτό στην ουσία είναι ο έρπιτας ζωστήρας. Να δούμε λίγο τα συμπτώματα, παρακαλώ. Μας είπε πολύ χαρακτηριστικά πράγματα ο γιατρός μας εδώ, διότι να δούμε λίγο τα συμπτώματα. Μας είπατε ότι συνήθως είναι μία φορά. Συνήθως. Λοιπόν, φαγούρα. Λοιπόν, ναι, αυτό να πούμε. Πριν εμφανιστεί το εξάνθημα, 2 με 3 μέρες συνήθως πριν, έχουμε κάποια συμπτώματα στην περιοχή χωρίς εξάνθημα. Τίποτα, Τίποτα, ακριβώς. Αυτά μπορεί να είναι π.χ. φαγούρα. Έτσι, δηλαδή. Στο σημείο που θα βγει το εξάνθημα. Κοίτα να δεις. Ωραία, φαγούρα είναι αυτή. Αίσθημα τάσης, σαν να τραβάει στην ουσία το δέρμα. Μάλιστα. Αίσθημα τάσης. Υπεραισθησία. Υπεραισθησία σημαίνει μια αυξημένη ευαισθησία στην περιοχή. Πολλές φορές οι ασθενείς λένε δεν μπορώ να ανεχτώ καν το ρούχο που φοράω πάνω σε αυτό το σημείο. Αυτό σημαίνει υπεραισθησία. Θα σας πω την αίσθηση, παρακαλώ, Αλεξάνδρα μου, είναι σαν όταν έχετε πυρετό. Αρκετοί άνθρωποι δεν μπορούν, όταν έχετε πυρετό, να κουμπάει τίποτα στο δέρμα. Αυτό είναι η υπεραισθησία που υπάρχει και στον έρπη, νομίζω. Σωστά. Λοιπόν, πόνος. Και το πιο δύσκολο και χαρακτηριστικό είναι ο πόνος. Ο οποίος πόνος μπορεί να είναι από πολύ ήπιος μέχρι διαξυφιστικός. Υπάρχουν δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάει μέχρι και στο νοσοκομείο νομίζοντας ότι έχουν έμφραγμα, επειδή είναι ο έρπης να βγει στο σημείο που αντιστοιχεί περίπου στην καρδιά, στο πούμε έτσι. Και εμφανίζονται στην αρχή. Μετά από 2-3 μέρες από τα συμπτώματα αυτά θα έχουμε τις δερματικές βλάβες, που είναι κάποιες κόκκινες περιοχές, ερυθρότητα δηλαδή, πάνω στις οποίες
εμφανίζονται οι φυσαλίδες που είδαμε. Ακριβώς. Είναι τα σπυράκια που έχουν ένα διαυγές υγρό μέσα. Δηλαδή, από την ώρα που θα αρχίσουμε να αισθανόμαστε τη φαγούρα ή τον πόνο, μέχρι να εμφανιστούν οι φυσαλίδες, πόσες περίπου μέρες? Μέσος όρος είναι 2 έως 5 μέρες. Συνήθως κάπου από 2 έως 5 μέρες. 2 έως 5 μέρες. Πόσο οι φυσαλίδες αυτές, πείτε μου λίγο την πορεία μετά. Εμφανίζονται οι φυσαλίδες. Αυτές θα μείνουν για κάποιες μέρες, συνήθως μία εβδομάδα, και μετά από εκεί πέρα θα αρχίσουν να ξεραίνονται. Θα χάνουν το υγρό του στοιχείο και θα γίνονται αυτό που λέμε εφελκίδες, δηλαδή μικρές κρούστες, οι οποίες θα φύγουν και αυτές περίπου στις 2 με 3 εβδομάδες. 2 με 3 εβδομάδες. Πολύ σημαντικό, αν θέλετε να βέβαια. Όσο έχουμε υγρό στοιχείο, άρα φυσαλίδα, τόσο έχουμε και μεταδοτικότητα. Όταν χαθεί το υγρό στοιχείο, πια δεν είναι μεταδοτικό. Πολύ σημαντικό στοιχείο αυτό που λέτε. Όσο υπάρχει υγρό στις φυσαλίδες, είναι μεταδοτικός κάποιος. Γιατί ο ιός είναι εκεί. Είναι κρυμμένος στο υγρό της φυσαλίδας και όχι στις κρούστες. Το κρατάμε αυτό, κυρίες και κύριοι, διότι θα δούμε μετά και ερωτήσεις τηλεθεατών που μας έχετε στείλει και μας ρωτάτε τι γίνεται με τη μετάδοση κτλ. Το κρατάμε αυτό. Πάμε να δούμε τους λόγους, γιατί αναφερθήκατε λίγο. Είπατε άγχος, είπατε ανοσοκατασταλμένοι άνθρωποι. Πάμε να δούμε τι μπορεί να πυροδοτήσει. Ακριβώς. Οτιδήποτε μπορεί να μας ρίξει λίγο το ανοσοποιητικό μας, άρα την άμυνά μας. Για παράδειγμα, ένα εμπείρετο νόσημα, μία λίμωξη, μία ίωση. Ακόμα και μετά από μία ίωση. Ακόμα και μετά από μία ίωση. Μάλιστα. Πάμε, πήρε το νόσημα, ακτινοθεραπεία. Ακτινοθεραπεία είναι λίγο πιο σοβαρή κατάσταση. Τα σημεία που συνήθως που ακτινοβολούνται έχουν μία μείωση του ανοσοποιητικού της περιοχής και όντως μπορεί να μας πυροδοτήσει έναν έρπιτα ζωστήρα. Στα συγκεκριμένα σημεία. Ναι, μάλιστα. Πάμε. Στο τραυματισμό. Τραυματισμός, μιλάμε για τραύμα στο δέρμα. Οποιοδήποτε τραύμα επίσης μπορεί θεωρητικά να μειώσει κάπως την άμυνα της περιοχής. Μάλιστα. Και στρες. Και το στρες. Είναι πολλές φορές, λοιπόν, μάλλον τις περισσότερες φορές, όταν έχουμε έναν ασθενή με έρπη ζωστήρα, δεν πρέπει πάντα να σκεφτούμε την ανοσοκαταστολή. Είναι λάθος και είναι λίγο τρομακτικό για τον ασθενή. Όχι. Τις πιο πολλές φορές δεν βρίσκουμε κάτι. Απλά μπορεί να σου πει ο ασθενής ότι περνάω μια δύσκολη περίοδο, έχω λίγο στρες παραπάνω, είμαι πιο κουρασμένος και αυτό αρκεί στην ουσία. Και όσο περνάει η ηλικία, όσο αυξάνεται η ηλικία, τόσο ούτως ή άλλως πέφτει σιγά-σιγά και η άμυνά μου. Πάμε σας παρακαλώ σε ερωτήσεις τηλεθεατών που έχουν να κάνουν και με τη μεταδοτικότητα κτλ. Πάμε σε ερωτήσεις τηλεθεατών. Λοιπόν, πόσο εύκολα μεταδίδεται ο ερπίτας ζωστήρας, διότι είναι πολλά τα περιστατικά και έχουν οικογένειες, έχουν φίλους αυτοί οι άνθρωποι, θέλουν να ξέρουν. Σωστά. Το πόσο εύκολα όταν εξηγήσουμε πώς μεταδίδεται, νομίζω θα καταλάβουμε και πόσο εύκολο είναι. Όπως είπαμε, ο ιός βρίσκεται στο υγρό, άρα μια δερματική στενή επαφή με τις φυσαλίδες θα οδηγήσει σε μετάδοση του ιού. Μετάδοση του ιού, απ' την άλλη, πρέπει να καταλάβουμε τι σημαίνει, τι θα προκαλέσει. Ναι. Σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει περάσει ανεμοβλογιά ή δεν έχει εμβολιαστεί, θα πάθει ανεμοβλογιά. Κάποιος ο οποίος έχει περάσει ανεμοβλογιά, άρα έχει ανοσία, μάλλον δεν θα πάθει τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Άρα ανεμοβλογιά θα μεταδώσει, αν θα μεταδώσει. Σωστά. Όχι έρπιτα ζωστήρα. Όχι έρπιτα ζωστήρα. Και αν δεν έχει κολλήσει. Αν έχει κάνει το εμβόλιο, που τα παιδιά μας έχουν κάνει το εμβόλιο. Θεωρείται ασφαλής, αλλά όχι πάλι 100%. Δηλαδή η νόσηση θα είναι όμως σε κάποια περίπτωση. Πιο ήπια. Θα είναι πολύ πιο ήπια. Ναι. Αν κάποιος έχει έρπιτα ζωστήρα, μπορεί να μεταδώσει. Ναι, μόλις το είπαμε. Είναι αυτό που μας απάντησε ο γιατρός εδώ. Ωραία. Γενικότερα, εσείς με την εμπειρία σας, είναι εύκολο να μεταδώσει κάποιος? Νομίζω ότι αν τηρηθούν κάποια βασικά μέτρα, δηλαδή, είναι αυτά που είπαμε, το όχι άμεση επαφή. Δηλαδή, δεν υπάρχει πρόβλημα το να φάνε στο ίδιο τραπέζι, το να πιούν ένα καφέ μαζί, το να είναι σε μια απόσταση α. Αλλά δεν θέλουμε στενή δερματική επαφή. Αυτό, αν το τηρήσουμε, νομίζω είμαστε καλά. Και πάντα αυτούς που προσέχουμε περισσότερο είναι μικρά παιδιά που δεν έχουν νοσήσει, έγκυες γυναίκες που δεν έχουν νοσήσει και πιο μεγάλα άτομα, πιο μεγάλες ηλικίες. Αυτή είναι και η πιο εύθραυστη, ας το πούμε. Πάμε τώρα στο πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί, αν υπάρχει πρόληψη. Υπάρχει ένα εμβόλιο. Υπάρχουν 2 εμβόλια. Ναι. Έχουμε το ένα εμβόλιο, το πιο παλιό, που είναι από ζώντα εξασθενημένο ιό. Το κάνουμε μετά την ηλικία των 60, όποιος θέλει, χωρίς να έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα υγείας. Και δεν είναι απαραίτητο να μην έχει περάσει έρπιτα ζωστήρα. Και αν έχει περάσει, μπορεί να πάει να κάνει το εμβόλιο. Ναι. Και υπάρχει και ένα δεύτερο, το οποίο είναι το ανασυνδυασμένο που λέμε, που στην ουσία δεν έχει μέσα ιό, έχει κομμάτια μικρά του ιού που δεν μπορούν να προκαλέσουν λίμωξη δυνητικά, αλλά μπορούν να προκαλέσουν ανοσία. Αυτό το συστήνουμε σε άτομα που έχουν ανοσοκαταστολές. Να σας ρωτήσω κάτι. Αν κάποιος έχει εμφανίσει έρπιτα ζωστήρα και με το δεδομένο που μας είπατε ότι συνήθως δεν θα. Ναι. Άρρωστης ξανά για δεύτερη. Ναι. Θεωρείτε ότι προστατεύεται γενικά? Όχι τόσο. Άρα... Για το λόγο αυτό λέμε κάνει και το εμβόλιο. Κάνει και το εμβόλιο. Αυτό θα σας ρωτούσα. Άρα το εμβόλιο, ανεξαρτήτως αν έχει νοσήσει κάποιος. Πάνω από τα 60 το συστήνουμε πάντα. Κύριε Γιαννούκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια σας εύχομαι.